Γεια σας! Είχα λίγες μέρες να βγάλω βίντεο, οπότε πρέπει να βγάλω αυτό το γεια. Λοιπόν, το σημερινό μας βίντεο είναι η μικρή πριγκίπισσα. Λοιπόν, ξεκινάμε σε 5, 4, 3, 2, 1... Δεν το έκανα. Η σημαία. Αναρωτιέμαι πού να είναι η πριγκίπισσα. Εδώ είσαι. Γεια. Πάμε μέσα. Πού πας? Θα φτιάξω έναν πύργο για τον Γκίλπερ. Ωραία. Θα είναι υπέροχος. Ναι. Μπες μέσα. Άνοιξες καλά την πόρτα. Ποιος έβαλε τα βιβλία μέσα? Δεν άνοιξα την πόρτα. Γιατί δεν την είδα. Περίμενε και εμένα. Τι ωραία. Υπέροχος είναι. Ορίστε. Πριγκίπισσα, πού πας? Πάω να φάω. Έρχομαι κι εγώ μαζί σου. Μπισκότα. Φιάς το Γκούφι. Τέλειο. Όχι! Τα μπισκότα μου! Πού πήγαν? Γκούφι! Τι? Όχι! Πριγκίπισσα, τι κάνεις? Πρέπει να σφουγγαρίσω. Όχι. Τι έγινε? Γιατί πριν να συμβαίνουν αυτά? Όχι. Πριγκίπισσα, δεν το έκανα εγώ. Τι ωραία φύλλα. Γκούφι. Θεέ μου, παραλίγο να το καταλάβει ότι το έκανες εσύ. Αν το καταλάβουν ότι το έκανα εγώ, θα μπω τιμωρία. Τι είναι αυτό? Όχι. Κάποιος τα έκανε πάνω του. Δεν το έκανα. Σίγουρα? Ποιος το έκανε? Μεγαλειότατε. Τι κάνετε? Γκούφι, τι έκανες? Τι έκανα? Πού τον πας? Θα φύγει έξω. Όχι! Δεν ήταν αυτός. Ποιος το έκανε? Ο Γκίλπερ. Γλυκιά μου, σε παρακαλώ, δεν θα το ξανακάνει. Έλα εδώ, γλυκιά μου. Όχι. Πριγκίπισσα, είσαι τιμωρία. Γιατί?
Μην ανησυχείς. Ο Γκούφι θα μπει τιμωρία μέχρι να μάθει τι έκανε. Πριγκίπισσα! Βοήθησέ με! Ω Γκούφι! Σας παρακαλώ, δεν θα το ξανακάνω. Μπες μέσα, αγόρι μου. Γιατί? Τι έκανα? Αυτό είναι το Γκούφι. Πού είναι ο φίλος μου? Α, κοιτάς τον Γκούφι. Ναι, γιατί εγώ φταίω. Τι έκανα πάλι? Είναι πολύ στεναχωρημένος. Εγώ όταν στεναχωριέμαι, κάνω τα πάντα για να χαρώ. Όχι. Βρέχει. Πρέπει να μπω μέσα. Τι θα κάνουμε, Γκούφι? Γκούφι, Γκουφάκο, τι? Πριγκίπισσα, έρχομαι. Να πάρει? Όχι, είσαι ακόμα τιμωρία. Τι πρέπει να κάνω? Θυμάσαι τι έλεγες χθες? Α, το βρήκα. Λοιπόν, θα πάρω αυτό το σακίδιο. Ωραία. Και βάζω την μάσκα. Ήσυχα. Ωραία, δεν βλέπει κανείς. Μην ανησυχείς, εγώ είμαι. Θα... Γκούφι! Το πόδι μου! Καλημέρα, Γκούφι. Ο Γκίλμπερτ θα χορέψει για σένα. Και αυτό τι να με βοηθήσει? Ο Γκίλμπερτ με κάνει να χαίρομαι. Εμένα όχι. Και κάτι μπορώ να σε κάνω. Τι κάνεις? Μπορείς να μου πεις τι κάνεις? Δεν είναι ωραία το σπιτάκι σου? Σ' αρέσει? Όχι. Έχω κάτι καλύτερο από αυτό. Ωραία, φεύγει. Πρέπει να σκάψω. Ωραία! Και κάτι ακόμα. Όχι. Πού πήγε? Μπανάνα. Το κοτόπουλο? Όχι. Αυτό έβγαλε φτερά. Ποιος είναι εκεί? Εγώ είμαι. Αου! Ορίστε. Τι είναι αυτό? Δεν μ' αρέσει. Τίποτα δεν σε κάνει να χαίρεσαι. Πόσο χώμα έχω στο στόμα. Είσαι στεναχωρημένη? Ναι. Γιατί? Γιατί εγώ φταίω. Σε τι? Εγώ φταίω που ο Γκούφι μπήκε τιμωρία. Λυπάσαι πολύ? Πάρα πολύ. Πού πας? Πρέπει να πω στη μαμά και στον μπαμπά τι έκανα, γιατί εγώ φταίω για όλα. Πρόσεχε, ξέρω τι κάνω. Μαμά, μπαμπά, εγώ φταίω.
Τι έκανες? Εγώ έκανα όλες τις χαζομάρες και όχι ο Γκούφις. Κοίτα ομορφιά, όλοι μας κάνουμε λάθη. Αλήθεια? Ναι. Τότε μπορούμε να βγάλουμε από τη τιμωρία τον Γκούφι? Ναι. Θα βγεις από την τιμωρία. Ζήτω, είμαι ελεύθερος. Και συγγνώμη που σε βάλαμε τιμωρία. Τι? Έλα Γκούφι. Γκούφι, έλα να παίξουμε. Δεν θέλω. Φύγετε. Γκούφι. Γκούφι, βγες έξω. Ποτέ. Τώρα. Θέλεις μπισκότο? Ναι. Εδώ είσαι. Τελικά όλοι μας κάνουμε λάθη. Τι κάνουμε τώρα? Θέλετε να δώσουμε μια σύμβαση? Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Όσοι δεν ξέρετε τι είναι το subscribe, είναι η εγγραφή. Τώρα μπορώ να σας δείξω. Άμα βρείτε τα βίντεο μου, εδώ να κοιτάτε, αυτή είναι η εγγραφή. Πατήστε το να φτάσουμε τους 100.000 subscribers. Αυτό το κάνω για όσους δεν ξέρουν τι είναι η εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!